Η Μέδουσα κάνει έρωτα ή βιάζεται από τον Ποσειδώνα μέσα στο ιερό της Αθηνάς, σημαίνει πως προσβάλλει το νου και το πνεύμα της, προσβάλλει την αρετή, προσβάλλει την ανώτερη φύση της και αξία της με το να καταληφθεί και να παραδοθεί απόλυτα σε όλα τα συναισθήματα και τις επιθυμίες της χωρίς τον παραμικρό έλεγχο, χωρίς να είναι ενίοχος στο άρμα όπως και στο Φέδρο του Πλάτωνα. Και το αποτέλεσμα είναι να αποκτηνωθεί, να απολυθωθεί και να γίνει ένα τέρας, ένα κτήνος. Αυτό το βλέπουμε καθημερινά στο καθένα από εμάς, όταν βρισκόμαστε σε μια συναισθηματική φόρτιση, όταν μας διακατέχει ο θυμός, η ζήλια, τα πάθη, οι αδυναμίες, η μνησικακία, μας έχει βιάσει ο Ποσειδώνας. Ακριβώς αυτό συμβαίνει και έχουμε απολυθωθεί, έχουμε γίνει μονοδιάστατοι, δεν μπορούμε να ανοίξουμε το νου μας, να απελευθερωθούμε από τη συναισθηματική μας αιμονή και απολυθώνουμε. Εμείς οι ίδιοι έχουμε γίνει κτήνοι, τέρατα και απολυθώνουμε οποιονδήποτε μας πλησιάζει και οποιοδήποτε προσπαθεί να μας προσεγγίσει όταν βρισκόμαστε σε αυτή την ιστερική συναισθηματική κατάσταση. Επομένως δεν τιμωρεί κάποια θεά, κάποια ιέρια για κάποιο αμάρτημα. Η θεά Αθηνά, όπως όλοι οι θεοί, είναι αρχέτυπα της ψυχής μας. Είναι μέσα μας οι θεοί. Και εμείς είμαστε μέρος του Θείου. Και το Θείο είναι το αμετάβλητο. Θείο σημαίνει στην πραγματικότητα είναι ότι έχει σχέση με την ανώτερη ποιότητα των ιδεών, η ανώτερη ποιότητα και η ύψιστη, τέλεια ιδέα της δικαιοσύνης, η τέλεια ιδέα, όπως είναι η Νέμεσης, η τέλεια ιδέα της σοφίας, η Αθηνά, το αρχέτυπο της αλήθειας και της εσωτερής πραγματικότητας πίσω από τις ανθρώπινες αντιλήψεις, ο Θεός Απόλλωνας και ούτω καθεξής. Ο Περσέας τώρα ως ο νους ο οποίος προσπαθεί να νικήσει τη Μέδουσα μέσα του, διότι όλα αυτά συμβαίνουν μέσα στην ψυχή του ήρωα, του κάθε ανθρώπου που θέλει και προσπαθεί να ανέβει επίπεδο συνειδήσεως, να τελειοποιηθεί, να δημιουργήσει τον εαυτό του. Όπως είχε πει και ο George Bernard Shaw, ο μεγάλος Ιρλανδός λογοτέχνης, το ότι το ζήτημα δεν είναι μόνο να γνωρίσεις τον εαυτό σου, αλλά να δημιουργήσεις τον εαυτό σου. Προσπαθεί να κυριαρχήσει, να νικήσει, να κατακτήσει αυτή τη μοίηση. Την πρώτη μοίηση που είναι ο έλεγχος και η κάθαση του συναισθηματικού στοιχείου. Ο νους για να μπορέσει να είναι διαυγής, να είναι καθαρός και να μπορέσει να προχωρήσει, να μπορέσει να εξελιχθεί ο άνθρωπος, πρώτα πρέπει να καθάρει το συναισθημά του, να το εξαγνίσει. Με βάση όμως όχι την ηθική της δυσιδαιμονίας, όπως γίνεται σε πολλές θρησκείες, αλλά την ηθική της γνώσης, το ποιος είναι και τι είναι και τι μπορεί να γίνει αν το θελήσει. Η θεά Αθηνά του δίνει την ασπίδα για να μπορέσει να προστατευτεί από το παγωμένο βλέμμα της Μέδουσας ψυχής του. Ο Θεός Ερμής του δίνει το ξύφος. Η θεά Αθηνά εκφράζει και την στρατηγική του νου απέναντι, ας πούμε, στην κατάκτηση, στον έλεγχο του συναισθηματικού μας φορέα, στην ισορροπία των συναισθημάτων μας στην ουσία. Γιατί η ισορροπία είναι σεβασμός στην ύπαρξή μας. Δεν είναι μηδενισμός των συναισθημάτων. Ο έλεγχος δεν είναι μηδενισμός, είναι μέτρο και ισορροπία. Εγώ να άρχω του εαυτού μου, να άρχω των συναισθημάτων, των αισθήκτων, των επιθυμών και όχι αυτά σε μένα, λειτουργώντας παθητικά και ασυνείδητα.
σαν ένα άμυαλο σαν μια άμυαλη ύπαρξη η οποία λειτουργεί ασυνείδητα στο επίπεδο του ζώου και του θηρίου. Ο Ερμής συμβολίζει γι' αυτό είναι και χθόνιος, την ενσάρκωση της λογικής του λόγου αλλά και λογικής ως ακυριοφόρος των θεών και ως ο μεσάζοντας μεταξύ των θνητών και του Απόλλωνα, γι' αυτό και μεταμορφώνει τα βόδια του Απόλλωνα, μεταμορφώνει την αλήθεια, δημιουργώντας την και κάνοντας την αλήθεια λόγο, ως κλέφτης και αναμορφωτής στο γήινο επίπεδο, ως Θεός της ερμηνείας, της άδελης και ασύλληπτης για τη μικρή νόηση των θνητών αλήθειας. Το ξύφος λοιπόν που του δίνει είναι η λογική. Περνάει για να πάει στο ταξίδι του στη γη της Μέδουσας, κάτι σαν μία είσοδο προς τις πύλες του Άδη, του εσωτερού υποσυνείδητου κόσμου μας, που όλα βρίσκονται εντός μας. Είναι ένα ταξίδι μέσα στα έγκατα της ψυχής μας. Για να μάθει τη διαδρομή πρέπει να περάσει λοιπόν μέσα από το υποσυνείδητο εσωτερικό του ταξίδι και να αντιμετωπίζει στην αρχή τις γραίες. Οι γραίες αναφέρονται από τον Ησίοδο πως είναι κάποιες θεότητες της νύχτας. Ό,τι έχει σχέση με το βασίλειο της νύχτας έχει σχέση με τον κόσμο του ασυνείδητου, όχι του υποσυνείδητου, του ασυνείδητου. Ο άνθρωπος προσπαθεί να κυριαρχήσει σε αυτό. Δεν γνωρίζουμε πάρα πολλά για τις θεότητες της νύχτας, διότι και οι αρχαίοι μονοπρόγονοι δεν γνώριζαν πολλά και μιλούσαν μόνο σε ό,τι μπορούσαν να παρατηρήσουν και να γνωρίσουν. Όντως υπεύθυνοι για όσα λένε και όσα επηρεάζουν τους μαθητές τους και τους ανθρώπους. Υπευθυνότητα απέναντι στη διδασκαλία τους για το ωφέλιμο των ανθρώπων τους οποίους καθοδηγούν. Και οι γραίες εκφράζονται πάλι ως μία τριάδα, πάντως συσχετίζεται σίγουρα με κάποια ιεραρχία που έχει σχέση με τις ασυνείδητες άγριες τάσεις που κρύβονται μέσα μας. Άρα ίσως και να είναι η πρώτη μοίηση πριν να αντιμετωπίσουμε το συναισθηματικό μας κόσμο είναι να μπορέσουμε να ελέγξουμε τα άγρια ένστικτά μας. Ίσως οι γραίες να είναι τα ένστικτα, τα άγρια, κτηνώδη, πρωτόγωνα ένστικτά μας. Όταν καταφέρει και κυριαρχήσει ξεγελώντας τους με το μάτι το οποίο το μοιραζόντουσαν ως ένα κοινό οφθαλμό, για όσους γνωρίζουν το μύθο, δεν θέλω να επεκταθώ σε αυτό. Όταν καταφέρει και κυριαρχήσει λοιπόν στις ασυνείδητες γραίες του δείχνουν το δρόμο για να αντιμετωπίσει το συναίσθημα του, το απολυθωμένο συναίσθημα, και πώς να κυριαρχήσει στο συναισθηματικό του κόσμο, ο οποίος έχει καταληφθεί απόλυτα. Από την επιθυμία. Για να μπορέσει να αντιμετωπίσει λοιπόν με τη βοήθεια της θεάς Αθηνάς, που είναι η στρατηγική του νου του προς την ένωση όλων των νερών σε ένα. Η θεά Αθηνά με τον πόλεμο και τη στρατηγική της τα πολλά τα κάνει ένα. Όπως και ο Θεός Άρης χωρίζει, η θεά Αθηνά ενώνει και οδηγεί στην ειρήνη και στην αρμονία. Σημαντικά όλα τα αρχέτυπα και όλοι οι θεοί, για όσους γνωρίζουν τι πραγματικά σημαίνουν οι θεοί,
και όχι αυτό που νομίζουν οι περισσότεροι άνθρωποι. Κρατάει τη χάλκινη ασπίδα που ο χαλκός συμβολίζει, είναι ακόμα ένας συμβολισμός μεταξύ του νοητού ήλιου και του σκότους, που είναι σύμβολο ηρώων και δαημόνων ψυχών. Και βλέπει το καθρεφτισμό της Μέδουσας ώστε να μπορέσει να κόψει το κεφάλι της, που συνεχίζει να παραμένει και παραμένει αθάνατο. Γιατί τίποτα δεν μπορεί να μηδενιστεί και τίποτα δεν μπορεί να περάσει στην ανυπαρξία. Μόνο να μεταμορφωθεί, να αλλάξει κατεύθυνση, να αλλάξει πρόσημο. Ο λόγος είναι το ότι ο νους, για να μπορέσει να κυριαρχήσει η σκέψη του ανθρώπου απέναντι στα συναισθήματά του και να κυριαρχήσει στον εαυτό του και να βρει την ισορροπία του και να είναι ευτυχής και ολόκληρος, δεν πρέπει να ταυτιστεί με το συναίσθημά του. Θα πρέπει να κόψει τη σύνδεση, να βλέπει όμως το καθρεφτισμό, να παρατηρεί τα συναισθήματά του χωρίς να ταυτίζεται και να ορίζεται από αυτά. Αυτό σημαίνει ο καθρεφτισμός της Μέδουσας στην ασπίδα του ήρωα φιλόσοφου πολεμιστή. Και με το ξύφος της λογικής τότε μπορεί να κόψει το κεφάλι της Μέδουσας για να κυριαρχήσει σε αυτήν, και αργότερα το βάζει στην ασπίδα της η Θεά Αθηνά, το συναίσθημα, κυριαρχώντας στο συναίσθημα η Σοφία, η Θεία Σοφία και ο ανώτερος νους. Και γι' αυτό το λόγο και ο Ηρακλής, όταν νικάει το λιοντάρι της Νεομαίας, που είναι η ορμή του, το θυμοειδές, ο θυμός του, το εγώ του, παίρνει τη δύναμη του λιοντάριου και κυριάρχει σε αυτό, κάνοντας το πανοπλία του. Από το αίμα της Μέδουσας γεννιέται ο Πήγασος και ο Χρυσάωρ. Το χρυσό συμβολίζει το θείο φως, μια θεϊκότητα, και ο Χρυσάωρ, ένας άλλος μεγάλος, μια άλλη μεγάλη θεότητα που μας παραπέμπει στο χρυσό γένος του ηλιακού, το ηλιακό αυτό θείο γένος που μας αναφέρει ο Ησίωδος στα Αιλιακήμνες. Στην πραγματικότητα η Μέδουσα είναι ο ίδιος ο Πήγασος και ο Χρυσάωρ, και ο θάνατος της Μέδουσας είναι η μεταμόρφωσή της. Από το συναίσθημα το οποίο την μετέτρεψε σε κτήνος και θηρίο, στο καθαρμένο συναίσθημα, το εξαπνισμένο από το νου συναίσθημα, από το πνεύμα, από το ηθικό πνεύμα του ανθρώπου συναίσθημα, που είναι το φτερό, το άλογο, ο Πήγασος. Και αναβάτης και ενίοχος του ύπου είναι ο φιλόσοφος ήρωας. Μια ψυχή λοιπόν, όλος αυτός ο μύθος μας δείχνει τη μίση του ανθρώπου για να καθάρει το συναίσθημά του και να το εξυψώσει το συναίσθημά του, οδηγώντας το προς πιο ανώτερες θείες ποιότητες. Αυτά ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Σας ευχαριστώ για όσους είχαν την υπομονή να με ακούσουν. Έστε ημάρ.